Ποτέ μου δεν είχα προβλέψει πως μέσα στη ζωφερή ζωή μου θα απολάμβανα μια περίοδο απόλυτης τέρψης. Χρόνια γεμάτα ενοχές, χρόνια ακραίων φόβων και πάνω απ' όλα ανεξέλεκτων κρίσεων πανικού είχαν σβήσει κάθε ελπίδα διαφυγής. Στην αρχή της αγοραφοβίας μου απέφευγα τους πολυσύχναστους χώρους και τα μέσα μεταφοράς. Αργότερα που χειροτέρεψαν τα πράγματα, σταμάτησα να βγαίνω από το σπίτι. Μέσα λοιπόν στο απόρθητο κάστρο μου δεν είχα να φοβηθώ τίποτα. Γιατί λοιπόν να με φοβήσει η καραντίνα? Απέναντίας μάλιστα έπεισα μέχρι και το τελευταίο κύτταρο του εγκεφάλου μου πως η κοινωνική απομόνωση και ο αγγλισμός που τόσα χρόνια ακολουθούσα ήταν η μοναδική, κατάφορη και ασφαλής λύση για τη ζωή μου. Μετουσιώθηκα ξαφνικά σε ευσυνείδητο πολίτη. Το παγκόσμιο σλόγγαν ήταν πλέον «Μένουμε σπίτι». Κανένας λοιπόν δεν θα μπορούσε να με πείσει για το αντίθετο. Το σπίτι μου δεν είναι κάτι το εξεζητημένο. Για την ακρίβεια είναι τόσο μικρό και ανήλιο που θα δυσκολευόταν ένας συνετός άνθρωπος να κατοικήσει μέσα του. Κι όμως, για μένα αυτοί οι γκρι κακοσοβαντισμένοι τοίχοι αποτελούν το βασίλειο της κεμαχίας μου. Μοναδική εξαίρεση το μικρό παραθυράκι στο τέλος του διαδρόμου που σπάνια κοίταζα τη θέα του, φοβούμενος πως αυτή η επαφή μου με τον έξω κόσμο θα πυροδοτούσε κρίσεις πανικού. Κι όμως, η θέα του Σαρονικού ήταν υπέροχη όσο και η ανατολή του ηλίου. Η καραντίνα των ημερών άδειασε τους πολυσύχνατους δρόμους της γειτονιάς μου. Γέμισε όμως με θάρρος την ψυχή μου. Δεν φοβόμουν πια πως θα χάσω τον έλεγχο υπό το βλέμμα του κόσμου. Δειλά-δειλά έσυρα την ξεθοριασμένη από το καιρό κουρτίνα και κοίταξα κατάματα τη ζωή έξω. Ήτανε το πρώτο βήμα της αυτοθεραπείας μου.